Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου στο YouTube, στο οποίο μπορείτε να πατήσετε το κόκκινο σηματάκι και να κάνετε εγγραφή και επίσης να πατήσετε το καμπανάκι για να σας φέρνει ενημερώσεις για το πότε έχουμε νέο βίντεο. Σήμερα λοιπόν θα συνεχίσουμε αυτό που είχαμε αφήσει πίσω, να μιλήσουμε λίγο ακόμα για το κάστρο της Μεθόνης. Όσοι έχουν επισκεφτεί τη Μεθόνη λένε ότι επιβάλλεται να πάει κάποιος εκεί μόνο και μόνο για να δει το κάστρο. Κάναμε κι εμείς και καταλάβαμε πόσο δίκιο έχουν. Το κάστρο, από ό,τι είπαμε, φτάνει μέχρι τη θάλασσα και καταλήγει στο Μπούρτζι. Εδώ είναι η είσοδος για να πάω στο Μπούρτζι, ένα νησάκι με έναν πύργο. Αυτό πραγματικά είναι το πιο εντυπωσιακό κομμάτι και δείχνει πραγματικά την αρχοντιά της Μεθόνης. Κοίτα εδώ τοπία, κοίτα τη θάλασσα, είναι φανταστικά. Να ξέρετε ότι η μορφότερη στιγμή για να απολαύσετε την εκπληκτική αυτή όψη του κάστρου είναι κατά τη διάρκεια του δειλινού, όταν σιγά σιγά αρχίζει και χάνεται ο ήλιος. Δεν έχω ξαναδεί τόσο εντυπωσιακό σκηνικό πραγματικά. Φυσικά μην παραλείψετε να κάνετε μια βόλτα στη γραφική πόλη με τα πανέμορφα αρχοντικά και με την ωραία αρχιτεκτονική. Και επίσης έχει και πανέμορφες παραλίες για βουτιές το καλοκαίρι φυσικά. Η Μεθόνη προσφέρεται για διακοπές όλους τους μήνες του χρόνου. Θα βρείτε πολλά ξενοδοχεία, καταλύματα και γραφικά ταβερνάκια και καφέ. Στη Μεθόνη θα πάτε πάλι από την Εθνική Οδό Αθήνα Καλαμάτα και από εκεί θα πάρετε το δρόμο για τη Μεθόνη. Είναι εκπληκτικό το συνιστό.